Επιστρέψαμε μετά το σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Δεύτερο μέρος του συμπαραστάτη του Δημότη απόψε. Μαζί μου στο πάνελ της εκπομπής ο κύριος Γιώργος Παπακοσταντίνου, υποψήφιος δήμαρχος στον Δήμο Ρεοκάστρου, τον οποίον καλωσορίζω στο όνομα της Δημοκρατίας, του δικαιώματος του εκλέγην και εκλέγεστε σε αυτές τις εκλογές, και ευχόμενος καλή επιτυχία σε εσάς και στους συνεργάτες σας, με πρώτιστο βέβαια θα πω συμφέρον και γνώμονα το καλό των τοπικών κοινωνιών. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για τα καλά σας λόγια, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την πρόσκλησή σας. Μου δίνετε την ευκαιρία να έχω μία πρώτη επικοινωνία με τους δημότες του διευρυμένου Δήμου μας, του Ρεοκάστρου, και βέβαια με όλους τους τηλεθεατές σας. Ωραία. Τώρα να κάνω χρήση τη σύνθεση ονομασία Ωραίου Κάστρου. Τώρα αυτό είναι που προσελκύει κάποιον να ασχοληθεί με την τοπική αυτοδιοίκηση σε αυτή την όμορφη περιοχή. Είναι τα προβλήματα, είναι ότι του περισσεύει ο χρόνος, δεν έχει τι να κάνει. Ξέρετε, επειδή έχετε και μία θητεία ως Δημοτικός Σύμβουλος, την γνωρίζετε την τοπική αυτοδιοίκηση, έτσι. Ακούσαμε ότι πολύς λίγος κόσμος θα ήθελε να ασχοληθεί με την τοπική αυτοδιοίκηση, με αυτά τα οποία ακουγόντουσαν το τελευταίο χρονικό διάστημα. Εγώ θέλω να πιστεύω ότι τεχνιέντος πήγε έτσι η κεντρική εξουσία να βάλει ένα φίδι στους ανθρώπους στην τοπική αυτοδιοίκηση, να τους σκανιάσει λίγο, να μην ασχοληθούν και να απαξιώσει αυτόν τον θεσμό. Έχω λάθος εντύπωση ή αξίζει να ασχολείσαι με τις τοπικές κοινωνίες και με τους δήμους? Θα ήθελα, ευχαριστώ πάρα πολύ για την ερώτησή σας. Θα ήθελα να ξεκινήσω ότι η ανάγκη του να ασχοληθούν νέοι άνθρωποι με τα κοινά είναι μία ανάγκη που πηγάζει μέσα από την ίδια την κοινωνία. Και δευτερευόντως από τις αναζητήσεις ή τα ενδιαφέροντα ή τη φιλοδοξία του κάθε ενδιαφερόμενου να εμπλακεί με τα κοινά και να διοικήσει στην τοπική αυτοδιοίκηση. Βλέπουμε ότι σήμερα, μετά από 5-6 χρόνια έντονης οικονομικής κρίσης, αυτό το οποίο αποζητάει η κοινωνία είναι νέους ανθρώπους, ανθρώπους οι οποίοι θα μπορέσουν, έχοντας την εμπειρία της ζωής, να δώσουν μια νέα πνοή, μια νέα δυναμική στην τοπική αυτοδιοίκηση, να τη βγάλουν από τα λιμνάζοντα ύδατα που είναι σήμερα, στα οποία, όπως πολύ σωστά είπατε, και η κεντρική εξουσία έχει φροντίσει να έχει βαλτώσει η τοπική αυτοδιοίκηση. Οπότε το δικό μας το κίνητρο για να είμαστε σήμερα εδώ που είμαστε και να φιλοδοξούμε να αναλάβουμε τη διοίκηση του Δήμου Ρεοκάστρου ξεκινάει πρωτίστως και κυρίως μέσα από την κοινωνία. Την κοινωνία ακούσαμε, τους ανθρώπους, τους συμπολίτες μας είδαμε και μιλήσαμε μαζί τους και πήραμε αυτή την απόφαση. Κύριε Παπακοσταντίνου, δεν μπορούμε τον κόσμο να τον πούμε ψέματα, δεν μπορούμε να κρυφτούμε πίσω από το δάκτυλό μας, σε μία φάση που φαντάζομαι και πιστεύω ότι οι ψηφοφόροι έχουν αποκωδικοποιήσει στο μυαλό τους το τι πραγματικά συνέβη τα προηγούμενα χρόνια στην πολιτική σκηνή της χώρας. Και εξηγούμε. Κανείς δεν μπορεί να πει ότι δεν γνωρίζει και δεν είδε την κεντρική εξουσία να εμπλέκεται στην τοπική αυτοδιοίκηση βάζοντας μπροστά στελέχη που άλλα ήταν ικανά, άλλα ήταν ανίκανα να διαχειριστούν την τοπική αυτοδιοίκηση, αλλά επειδή ήταν του κόμματος τα πρότεινε στις κοινωνίες και έλεγε ψηφίστε τους. Συνένοχοι και οι ψηφοφόροι σε αυτές τις επιλογές, που από τη στιγμή που το λέει το κόμμα, εγώ θα πάω να το ψηφίσω. Ορίμασε ο ψηφοφόρος ο Έλληνας να πάει σε αυτές τις εκλογές απογαλακτισμένος ή κόβοντας τον ομφάλιο λόρο από τέτοιες επιλογές και να πει όχι, θα ψηφίσω αυτόν τον δήμαρχο γιατί τον ξέρω, είναι της τοπικής κοινωνίας, δεν με ενδιαφέρει τι λένε τα κόμματα, θα βοηθήσει την περιοχή του. Είναι έτοιμοι ή πάλι θα πάμε να γευτούμε την ίδια τη σούπα και τη Δευτέρα το πρωί της 19ης Μαΐου θα λέμε πάλι τα ίδια παντελάκι μου? Δυστυχώς τα προηγούμενα χρόνια το ζήσαμε και ήταν ο κανόνας. Πάρα πολύ λίγοι δήμαρχοι ή διοικήσεις ήταν αυτές οι οποίες είχαν ξεφύγει, καταφέραν και εκλεγήκανε χωρίς να έχουν την συμπαράσταση ή τη χειραγώγηση ή τη χειραφέτηση κάποιου πολιτικού κόμματος. Η ορίμανση της κοινωνίας, η οποία επήλθηκε από την κρίση, όσο και αν αυτό ακούγεται λίγο έτσι δυσάρεστο, αλλά βέβαια όλοι μας έχουμε βγάλει τα συμπεράσματά μας
Και δοκιμαζόμαστε και από την κρίση, έτσι, ψινόμαστε. Έφερε ένα νέο σκηνικό το οποίο εμείς το ζούμε κάθε μέρα στην επαφή μας με τον κόσμο. Ναι. Ο κόσμος και οι ψηφοφόροι λειτουργούν και δρούν τελείως αυτόνομα. Μιλώντας με τους ανθρώπους οι οποίοι είναι της διπλανής πόρτας, είναι η βάση της κοινωνίας μας, δείχνουν ότι έχουν αυτονομηθεί. Πλέον έχουν καταλάβει ότι η ψήφος τους είναι ακριβή, είναι ό,τι πιο ακριβό έχουν. Δεν θα το δώσουν ούτε σε κάποιον επειδή είναι φίλος, ούτε σε κάποιον επειδή τους έχει υποσχεθεί κάτι το οποίο και οι ίδιοι γνωρίζουν ότι είναι πολύ δύσκολο έως αδύνατο να γίνει, ούτε βέβαια υποκύπτοντας σε κάποια εκβιαστικά διλήμματα. Αυτός είναι ένας παράγοντας ο οποίος δεν έχει συνεκτιμηθεί καλά από τους φορείς του παλιού, από όλους αυτούς οι οποίοι πολιτευθήκαν με τον τρόπο που είπατε τα προηγούμενα χρόνια. Ωραία. Και αυτό είναι κάτι το οποίο εμείς το βλέπουμε πλέον να είναι κυρίαρχη τάση μέσα στην κοινωνία και σε αυτό ελπίζουμε. Ωραία. Δώστε μου έτσι, αν θέλετε, κάποια χαρακτηριστικά από αυτές τις επαφές που έχετε μετά την αναγγελία της καθόδου σας στις εκλογές. Αν και δεν μου αρέσει η λέξη κάθοδος, θα έλεγα του ανηφορικού δρόμου που παίρνετε, γιατί ακριβώς. Το να βοηθάς μια κοινωνία έχει ανήφορο, δεν έχει κατήφορο. Κατήφορο έχουν οι αποτυχημένοι. Αυτοί που θέλουν να βοηθήσουν τις κοινωνίες ανεβαίνουν τον ανήφορο της δοκιμασίας, γιατί είναι μεγάλη δοκιμασία για την τοπική αυτοδιοίκηση να κουβαλάς προβλήματα συνανθρώπων σου. Τι σας λέει η κοινωνία, τι έφτασε στα αυτιά σας, στην καρδιά σας? Από την ημέρα που ξεκινήσαμε και ανακοινώσαμε την υποψηφιότητά μας, περπατήσαμε σε όλους τους οικισμούς του Δήμου Ωρεοκάστρου. Ναι. Και βέβαια είναι κάτι το οποίο θα συνεχίσουμε να κάνουμε με ακόμα μεγαλύτερη ένταση μέχρι τις εκλογές. Ο κόσμος όλος μας λέει καθημερινά: προχωρήστε, συνεχίστε, είστε νέοι άνθρωποι, είστε άνθρωποι της διπλανής πόρτας, είστε δικοί μας και εμείς θα σας στηρίξουμε. Μην ακούτε ότι υπάρχουν δεσμεύσεις. Μην ακούτε ότι κάποιοι είναι χαρακτηρισμένοι. Είμαστε όλοι ελεύθεροι να εκφράσουμε τη βούλησή μας αυτή τη φορά δυναμικά για να μπορέσουμε να εκλέξουμε μια διοίκηση η οποία θα πάει τον τόπο μπροστά. Θα αφήσει τις κακές πρακτικές του παρελθόντος, θα ψηφίσει τη δύναμη της αδράνειας που έχουν αυτές οι κακές πρακτικές, θα πάει απέναντι και βέβαια θα έχει και τον χρόνο από εκεί και πέρα να προγραμματίσει, να οργανώσει και να υλοποιήσει το πρόγραμμά της. Αναλύστε μου λίγο το τόπος να πάει μπροστά. Το Ωρεόκαστρο είναι ένας διευρυμένος δήμος, ένας καλλικρατικός δήμος, ο οποίος έχει έναν πλουραλισμό όσον αφορά την κοινωνία του. Έχει οικισμούς οι οποίοι έχουν μία κατεύθυνση η οποία είναι αστική και έχει και οικισμούς οι οποίοι έχουν μία κατεύθυνση η οποία είναι αγροτική και κτηνοτροφική. Είναι ένας δήμος ο οποίος έχει ένα πολύ μεγάλο παραγωγικό κομμάτι του ευρύτερου πολεοδομικού συγκροτήματος της Θεσσαλονίκης. Ο Δήμος μας είχε καλομάθει τα προηγούμενα χρόνια να αναπτύσσεται και να αναπτύσσεται ραγδαίως. Την τελευταία τετραετία επήλθε ένα πάγωμα σε αυτή την ραγδαία ανάπτυξη. Αυτό βέβαια είναι κάτι το οποίο πραγματικά είναι καινούριο για τους δημότες του Ωρεοκάστρου και βέβαια είναι κάτι το οποίο δεν τους ευχαριστεί. Αυτό το οποίο εμείς θα κάνουμε τα επόμενα χρόνια είναι να δώσουμε πολύ μεγάλη βάση στα έργα υποδομής, αυτά τα οποία σταματήσανε. Είναι χαρακτηριστικό ότι δεν προχώρησε κανένα έργο υποδομής από αυτά τα οποία είχαν σχεδιαστεί ή είχαν αρχίσει να υλοποιούνται πριν από 4 χρόνια. Απόρρια της οικονομικής κρίσης ή κακών χειρισμών της νυν διοίκησης? Είναι μια πάρα πολύ ωραία δικαιολογία να το επικαλείται αυτό κάποιος ο οποίος δεν έκανε τίποτα για να αντιμετωπίσει αυτή την οικονομική κρίση. Ας μην ξεχνάμε ότι η οικονομική κρίση ξεκίνησε πριν από το 2000, οπότε αυτοί οι οποίοι αναλάβανε διοίκηση 2010, θα έπρεπε να ήταν προετοιμασμένοι γι' αυτό. Δεν ήταν κάτι καινούριο. Εννοείται ότι είχαν πάρει ήδη τα πρώτα μηνύματα, οι καμπάνες ήδη είχαν χτυπήσει. Έτσι ακριβώς. Ναι. Έτσι ακριβώς. Και όταν μιλάω για έργα υποδομής, μιλάω από βασικά έργα υποδομής που στερούνται οικισμοί του Ωρεοκάστρου, όπως η αποχέτευση, το οποίο το θεωρούμε ότι είναι εύλογο
για κοινωνίες οι οποίες ζουν στα 15 χιλιόμετρα από το κέντρο της πόλης να έχουν αυτό το βασικό αγαθό. Αυτό ήθελα να σας πω. Δεν είναι ένας αποκομμένος δήμος, ο Δήμος Ωρεοκάστρου. Δηλαδή δεν είναι μια περιοχή στο νομό Θεσσαλονίκης όπως είναι η Ασπροβάλτα από την άλλη μεριά ή η Χαλκιδόνα από την άλλη μεριά της Θεσσαλονίκης, για να πεις. Είναι στην ουσία μέσα στον πολεοδομικό ιστό, ας πούμε, του κυρίου ιστού της Θεσσαλονίκης, αυτό που λέμε με τους άλλους δήμους. Και κοντά την ΕΙΑΘ, με βιομηχανική ζώνη ένθε και κήθεν του Δήμου Ωρεοκάστρου. Πώς αυτό το ζήτημα δεν έχει λυθεί? Συν το πρόβλημα του νερού που μου λένε ότι έχουν κάποιες περιοχές πολύ σημαντικό. Είναι απορίας άξιων, γιατί το Ωρεόκαστρο είναι, όπως ακριβώς είπατε, επάνω στα βασικά δίκτυα, είτε της αποχέτευσης, είτε της σίδρευσης, είτε του φυσικού αερίου. Και αν εξαιρέσουμε το Ωρεόκαστρο που τα έχει όλα αυτά, οι υπόλοιποι οικισμοί τα στερούνται. Και μάλιστα στους υπόλοιπους οικισμούς, όπως στην Νεοχορούδα, στο Πεντάλοφο, στη Φιλαδέλφια, στο Μεσαίο, στο Πετρωτό, στο Μονόλοφο, ήταν δήμαρχος, ο νυν δήμαρχος Ωρεοκάστρου, 8 χρόνια ήδη πριν διοικήσει άλλα 4 σαν δήμαρχος του διευρυμένου Δήμου. Του Καλλικρατικού. Του Καλλικρατικού. Οπότε είχε δείξει δείγματα γραφής, τα οποία δεν ήταν και τόσο ευχάριστα για τον ίδιο. Αυτά τα έργα υποδομής, τα οποία τουλάχιστον θα έπρεπε να είχαν φτάσει σε κάποιο επίπεδο πέραν του σχεδιασμού, βρίσκονται ακόμα στα χαρτιά ή ακόμα ούτε καν σε αυτά. Αντίστοιχα και οι άλλοι 3 οικισμοί του Δήμου μας, ο Δρυμός, το Μελισσοχώρι και η Λυτή, ενώ ξεκινήσανε κάποια έργα στο δίκτυο αποχέτευσης και αυτά μείνανε σε ένα πολύ πρώιμο στάδιο της τάξης του 20 με 30%. Την τελευταία τετραετία δεν έγινε απολύτως τίποτα. Και αν θα πάμε στο ακόμα μεγαλύτερο πρόβλημα το οποίο παρουσιάζεται αυτή τη στιγμή, στο νερό, ειδικά στον πρώην Δήμο Μυγδονίας, δηλαδή στους οικισμούς Μελισσοχωρίου, Δρυμού και Λυτής, εκεί μιλάμε για ένα πρόβλημα το οποίο χρονίζει, το οποίο υπάρχει πάνω από 10 χρόνια και από την περίοδο που ήταν και ο κύριος Γαβότσης δήμαρχος. Και αυτό το διαχειρίστηκε και ο κύριος Σαραμάντος και δεν έχουν κάνει απολύτως τίποτα, με αποτέλεσμα σήμερα ο κόσμος εκεί, οι συνδημότες μας, να αναγκάζονται να αγοράζουν ακόμα και σήμερα νερό για να πιούνε. Το γεγονός ότι είστε ένας έγκριτος οικονομολόγος, έτσι, πτυχιούχος οικονομολόγος, πέρα από ότι δραστηριοποιείστε και στον ιδιωτικό τομέα, από ό,τι ξέρω, πρώτες πληροφορίες. Αυτό βοηθάει έναν δήμαρχο στην σκέψη του πώς να οργανώσει καλύτερα τον Δήμο του, να τον κάνει πιο τεχνοκρατικό, γιατί ζούμε σε μια εποχή που πλέον κανένας δεν χαρίζεται σε κανέναν. Και μιλάω για το τι συμβαίνει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, εάν θα συνεχίσουμε να είμαστε σε αυτή την Ευρωπαϊκή Ένωση που λέει ότι σκέφτεται για τους λαούς, οργανώνει πράγματα για τους λαούς της Ευρώπης και δίνει και τα κίνητρα σε αυτόν τον λαό της Ευρώπης να εξελίσσεται. Δεν μπορούμε λοιπόν εμείς να μείνουμε πίσω με όλα όσα μας λένε οι Ευρωπαίοι εταίροι μας, διότι αυτό το οποίο προσπαθούν να κάνουν με την Τρόικα εδώ και με όλους τους άλλους των ευγενών ταμείων συνεταίρους μας που γυρνάνε τη χώρα μας, το βλέπετε κι εσείς ότι είναι ένα σημάζεμα της ελληνικής δημόσιας διοίκησης. Μας πάνε σε ένα διαφορετικό τρόπο ζωής και σκέψης αυτόν που ξέραμε μέχρι σήμερα εμείς, που λέει ότι ναι μεν είναι μπροστά οι κοινωνίες, αλλά για να πετύχεις κάτι θα πρέπει να είσαι οργανωμένος. Έτσι. Να έχεις μία στόχευση. Πέρασαν δηλαδή οι εποχές όπου μπορούσαμε να ξεγελάσουμε τους Ευρωπαίους εταίρους μας με τα τερτύπια μας και με κάτι ψευτοσελίδες που καταθέταμε ως προγράμματα του ΕΣΠΑ και αυτοί να κλείνουν τα μάτια και να περνάνε. Τα πράγματα είναι δύσκολα πλέον. Σημαίνει ότι πρέπει να γίνουμε τεχνοκράτες. Σημαίνει ότι πρέπει να γίνουμε πραγματιστές και σημαίνει ότι πρέπει πλέον οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν ικανότητες να πάνε στις θέσεις εκείνες τις οποίες μπορούν να βοηθήσουν ένα Δήμο. Δηλαδή κομμένα τα ρουσφέτια, κομμένοι οι ανίκανοι, να μπαίνουν σε θέσεις που δεν τις αξίζουν, αλλά άνθρωποι μορφωμένοι οι οποίοι μπορούν να βοηθήσουν τις κοινωνίες να πάνε μπροστά. Είπατε κάτι... Αυτό το μοντέλο θα το στηρίξετε? Δηλαδή βγαίνετε ως ανεξάρτητος. Είστε έξω από αυτές, μου λέτε, τις παλαιοκομματικές μεθοδολογίες, μεθοδεύσεις, σκέψεις και απόψεις. Θα πρέπει να το αποδείξετε έμπρακτο όμως. Βεβαίως.
κρατάω από αυτά Δεν που ξέρω είπατε. αν σας δυσκολεύω έτσι στην πρώτη μας συνάντηση. Θα έχουμε και στρογγυλά τραπέζια να τα συζητήσουμε. Αλλά ξέρετε, κάπως έτσι είναι οι πρώτες γνωριμίες. Και οι δύσκολες ερωτήσεις, αλλά και οι ερωτήσεις οι οποίες προϋποθέτουν απαντήσεις σύνθετες, είναι οι εύλογες ερωτήσεις που κάθε μέρα συναντούμε από τον κόσμο με τον οποίο συζητάμε. Θα σταθώ σε κάτι που είπατε, ότι καταφέρναμε τόσα χρόνια και κοροϊδεύαμε τους εταίρους μας. Έχετε απόλυτο δίκιο, αλλά εγώ θα προσθέσω ότι κοροϊδεύαμε τους εαυτούς μας. Γιατί υπήρχε μια κατάσταση η οποία βλέπαμε όλοι μας και αναγνωρίζαμε, γιατί όλοι μας είμαστε οι Έλληνες αρκετά ευφυείς, ότι δεν οδηγούσε πουθενά, αλλά παρόλα αυτά τη συντηρούσαμε, ίσως γιατί μας βόλευε. Τώρα όμως αυτό το πράγμα τελείωσε. Γύρισε μπούμεραγκ. Έτσι ακριβώς, όπως το λέτε. Τόσο οι σπουδές, όσο βέβαια και η εργασιακή εμπειρία, είναι εργαλεία και όπλα για να μπορούμε να αντιμετωπίσουμε όλοι μας τις προκλήσεις που έρχονται. Και βέβαια η διοίκηση ενός Δήμου όπως ο Δήμος Ωρεοκάστρου είναι μια τεράστια πρόκληση. Και αυτά τα όπλα και εγώ τα έχω μέσα αυτά τα βέλη μέσα στη φαρέτρα μου και τα κρατάω, και βέβαια είναι οι σύντροφοί μου και οι σύμμαχοί μου στις επόμενες ημέρες. Αυτό το οποίο θέλω να σας πω είναι το εξής, ότι πέρα από οτιδήποτε άλλο, τα προγράμματα του ΕΣΠΑ και η σχέση μας με την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι το μέλλον για την ανάπτυξη του τόπου μας. Η καλή γνώση των Αγγλικών, η καλή επικοινωνία με όλους αυτούς τους ανθρώπους, οι οποίοι είναι οι εταίροι μας στο εξωτερικό, και βέβαια η καλή γνώση των προγραμμάτων και η αξιοποίησή τους είναι το α και το ω. Όποιος δεν χρησιμοποιεί τα προγράμματα του ΕΣΠΑ ή τα υπόλοιπα εθνικά προγράμματα τα οποία στηρίζονται σε χρηματοδοτήσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εγκληματεί για τον τόπο του. Και δυστυχώς στο Ωρεόκαστρο την τελευταία τετραετία δεν είχαμε σχεδόν καμία απορρόφηση ευρωπαϊκού προγράμματος. Εν αντιθέσει με πολλούς άλλους δήμους, οι οποίοι κινηθήκανε και πήρανε αρκετά χρήματα από το ΕΣΠΑ. Από τουλάχιστον 5 έως και 20 εκατομμύρια ευρώ ξέρω για τους δήμους του Πολεοδομικού Συγκροτήματος Θεσσαλονίκης, στη στιγμή που ο Δήμος Ωρεοκάστρου κατάφερε να απορροφήσει, και μάλιστα όχι ακόμα στο σύνολο, περίπου 1 εκατομμύριο ευρώ. Είναι κρίμα για τους δημότες του Ωρεοκάστρου, είναι κρίμα για την ανάπτυξη του τόπου μας. Κύριε Παπακοσταντίνου, το ποιο θα είναι το μέλλον της Ευρωζώνης θα το κρίνουν οι Ευρωπαίοι πολίτες στις κάλπες, έτσι, στις 25 του Μάη. Πάντως δεν αποκλείεται και το ενδεχόμενο να είναι και μια καταδίκη αυτής της ευρωπαϊκής πολιτικής και του τρόπου με τον οποίο συμπεριφέρθηκε με την σκληρή οικονομική πολιτική, ιδιαίτερα τους χώρες του Νότου. Αφήνοντας στην άκρη τα προγράμματα ΕΣΠΑ, δεν υπάρχουν. Δεν υπήρχαν πριν από πολλά χρόνια στην Ελλάδα, πριν μπούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα μου πείτε αλλοτινές εποχές και πολύ δύσκολες. Ένας Δήμος όμως, σε μια σύγχρονη εποχή, σημερινή, με όλα αυτά τα θετικά πλεονεκτήματα που έχει, τον κόσμο που δουλεύει, τον πρωτογενή τομέα, μπορεί να βάλει τις βάσεις και να αναπτύξει μια δική του οικονομία, να στηρίξει την τοπική του κοινωνία. Πρωταρχικό μας μέλημα. Καταρχήν έτσι, οι Άγγλοι είναι έξω από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και εκεί υπάρχουν αγρότες οι οποίοι παίρνουν ελάχιστα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά παρόλα αυτά εξακολουθούν να υπάρχουν σε όλη την επικράτεια. Είναι και άλλες χώρες που δεν είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Να μην πούμε τώρα, εντάξει, δεν θα βάλουμε μπροστά και την πρώην Σοβιετική Ένωση, αλλά όπως και να έχει, είναι κάποιες περιοχές οι οποίες δεν έχουν σχέση με τα ευρωπαϊκά ταμεία. Αυτοί πώς μπορούν και υπάρχουν? Να σας θυμίσω τους δικούς μας εντυπωσιακούς ρυθμούς ανάπτυξης, σαν Ελλάδα, πριν από το 1980. Ωραία. Και είναι ένα γεγονός. Δεν είχαμε τότε την Ευρωπαϊκή Ένωση, ούτε είχαμε χρήματα από το εξωτερικό να έρχονται. Έχετε απόλυτο δίκιο σε αυτό. Οι επενδύσεις είναι επενδύσεις. Τα ευρωπαϊκά προγράμματα γίνονται προκειμένου να οριμάσει η υποδομή και κάποια κατάσταση την οποία θα βρουν οι επενδυτές σε έναν τόπο για να έρθουν να βοηθήσουν για την ανάπτυξή του μέσω των επενδύσεων που θέλουν να πραγματοποιήσουν. Αναφερθήκαμε στα έργα υποδομής πριν. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το οδικό δίκτυο. Το οδικό δίκτυο του Δήμου Ωρεοκάστρου, του διευρυμένου Δήμου Ωρεοκάστρου, παραμένει έτσι όπως ακριβώς ήταν πριν από 4 χρόνια. Έχουν γίνει ελάχιστα πράγματα.
τα δίκτυα... Ενώ έχουν αναπτυχθεί η εσωτερική και εξωτερική δακτύλοι του Δήμου με περιφερειακές οδούς, δρόμους, οτιδήποτε, έτσι, την Εγνατία οδός, τα πάντα, αυτό νομίζω ότι θα μπορούσε να ήταν ένα συν στην ανάπτυξη γενικότερα του Δήμου. Επίσης, τα υπόλοιπα δίκτυα, τα οποία υπάρχουν μέσα στο κυρίως οικισμό του Ωρεοκάστρου, αλλά δεν αναπτυχθήκανε και δεν προχωρήσανε να γίνουν και στους υπόλοιπους οικισμούς, όπως το φυσικό αέριο, όπως οι οπτικές ίνες, όπως το δίκτυο της ίδρευσης που αναφέραμε πριν. Συγγνώμη που χαμογελώ, αλλά το βρίσκω ότι το 2014 δεν θα έπρεπε να συζητάμε για αυτά τα πράγματα. Αυτά είναι αυτονόητα. Αυτά τα συζητάμε για τις αφρικανικές περιοχές. Έτσι. Δεν τα συζητάμε σε μια χώρα της οποίας ο πολιτισμός όντως είναι από τα μεγάλα παράπονα που νομίζω ότι σε ένα στρογγυλό τραπέζι που αν θα παρευρίσκεται σε αυτό και ο δήμαρχος ο κύριος Σαραμάντος θα πρέπει λογικά να δώσει κάποιες απαντήσεις σε αυτά τα θέματα, αλλά και εκεί βέβαια θα ακούσουμε και τις δικές σας απόψεις και των άλλων. Δεν έχω περισσότερο χρόνο. Σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μας, έστω και για αυτό το σύντομο χρονικό διάστημα, μια πρώτη γνωριμία. Κλείστε αν θέλετε, κάντε τον επίλογο εσείς για την δημοτική σας ομάδα, για αυτό που θέλετε να δώσετε στους ανθρώπους του Ωρεοκάστρου. Θα χαρώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Θα το ξαναπούμε, έτσι δεν κλείνουμε εδώ, έχουμε πολύ δρόμο, ναι. Βεβαίως. Αυτό το οποίο εμείς κομίζουμε στο Ωρεόκαστρο, στο διευρυμένο Δήμο Ωρεοκάστρου, είναι μια δυναμική η οποία παρουσιάζεται για πρώτη φορά από νέους ανθρώπους, από ικανούς και έμπειρους ανθρώπους, από ανθρώπους οι οποίοι είναι αναγνωρισμένοι στην κοινωνία του Ωρεοκάστρου αλλά και στον ευρύτερο εργασιακό τους χώρο, με πολλή διάθεση, με πολλή αγάπη για τον τόπο και βέβαια αυτό το οποίο υποσχόμαστε και το γνωρίζει και η κοινωνία του Ωρεοκάστρου, ότι είμαστε κομμάτια της, είμαστε μέλη της, αναπόσπαστα, τόσα χρόνια μας ξέρει και θα συνεχίσουμε να συμπεριφερόμαστε κατά αυτόν τον τρόπο. Χωρίς αλαζονία, με πολλή όρεξη και με πολλή αγάπη για αυτό που κάνουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και σε εσάς κυρίες και κύριοι που ήσασταν και απόψε μαζί μας. Πάμε όλοι, φεύγουμε από εδώ να παρακολουθήσουμε τον επαναληπτικό αγώνα του ΠΑΟΚ με την Μπενφίκα, με την ευχή αύριο το πρωί όλη η Θεσσαλονίκη να χαμογελάει από την πρόκριση του μεγάλου ιστορικού μας συλλόγου του ΠΑΟΚ. Λοιπόν, με την νίκη, καλό σας βράδυ. Εμείς τα λέμε αύριο στις 9. Γεια σας. Αυτή δεν είναι μία τυχαία πολυθρόνα. Αυτό δεν είναι οποιοδήποτε σαλόνι. Αυτή δεν είναι μία ακόμη κρεβατοκάμαρα. Έπιπλο Αλέξανδρος. Η δική σας αισθητική διαμορφώνει τη δική μας φαντασία σε τιμές που θα λατρέψετε. Έπιπλο Αλέξανδρος. 100% ελληνικό, 100% δικό σας.